Είστε σίγουροι ότι θα αποδώσει κάτι κόμματα λοιπόν πάρα πολλά μέσα στην υγεία σου, στην οικογένειά σου και όλα τα άλλα θα βοηθήσουν. Λοιπόν, να γίνει όλοι, να είστε καλά. Όλη η Ελλάδα ψηφίζει Πασόκ, το Ηράκλειο ψηφίζει Σταύρο Αρναουτάκη. Με ιδιαίτερη χαρά ανέλαβα, εκφράζοντας μια πλειάδα φίλων του Σταύρου, να τον προσφωνήσω σε αυτή την ξεχωριστή βραδιά. Στο ξεκίνημα μιας νέας σελίδας, ενός νέου ελπιδοφόρου κεφαλαίου, στην πλούσια σε προσφορά δημόσια ζωή του. Στην πολύχρονη θητεία του ως Δήμαρχος Αρκανών, αξιώθηκε να δει τον ιστορικό οικισμό των Αρκανών να αναπλάθεται, να ξαναγεννιέται σε μια νέα οικονομική άνθηση που βασίζεται σε άλλα αναπτυξιακά πρότυπα που αναφέρονται στην καινοτομία και το σεβασμό στο περιβάλλον. Φίλες και φίλοι, ο Σεφέρης έλεγε ότι η ευγνωμοσύνη είναι η πιο δύσκολη έννοια για να μπορείς να την εκφράσεις. Εγώ όμως θα προσπαθήσω, αλλά με μια λέξη. Με ένα ευχαριστώ, το λέω με συγκίνηση, αλλά και με αγάπη. Γιατί η παρουσία σας σήμερα, αλλά και όλες αυτές τις μέρες, είναι συγκλονιστική. Και είναι αυτή η παρουσία που με γεμίζει καθημερινά, με δύναμη, με πάθος για τη συνέχεια. Σας ευχαριστώ και πάλι. Φίλες και φίλοι, το δικαίωμα να ζει σε μια πολιτεία που επιτέλους δεν θα επικρατεί το δίκαιο του ισχυρού, αλλά η ισχύς του δικαίου. Το δικαίωμα να ζει σε μια ανθρώπινη κοινωνία, να ζει με αξιοπρέπεια. Απάνω απ' όλα ήρθε η ώρα, φίλες και φίλοι, να δημιουργήσουμε μια Ελλάδα που θα